Μάκης Μάτσας, πρόεδρος της Μήνος EMI Universal. Βασίλης Καράς, τι να πρώτο θυμηθώ για αυτόν τον σπουδαίο καλλιτέχνη. Ο Βασίλης είναι μια γνήσια καθαρόημη λαϊκή φωνή. Θα έλεγα μια φωνή που μπορεί να τη συγκρίνεις μόνο με τη φωνή που αποτέλεσε το πρότυπο και που θαύμαζε ο Στέλιος Καζατζίδης, τη φωνή του πρόδρομου Τσαουσάκη. Τον άκουσα για πρώτη φορά στη Θεσσαλονίκη, όπου είχε κάνει τα πρώτα του βήματα. Αμέσως κατάλαβα το ταλέντο του και φρόντισα να το φέρω κοντά μας στην εταιρεία, στη Μήνος. Έβλεπα στη φωνή του ένα λαμπρό μέλλον και γι' αυτό επιστράτευσα αμέσως όλους τους συνθέτες της εποχής να δουλέψουν για αυτόν. Το αποτέλεσμα από τα πρώτα του βήματα στη δισκογραφία με δικαίωσε απόλυτα. Η μία επιτυχία διαδέχεται την άλλη και όλες μαζί τον επέβαναν στον δύσκολο την εποχή εκείνη καλλιτεχνικό στερέωμα, σαν ένα σπουδαίο λαϊκό καλλιτέχνη που μας έκανε υπερήφανους όλους εμάς που πιστέψαμε και ασχοληθήκαμε μαζί του. Αλήθεια, ποιες επιτυχίες το να πρωτοθυμηθώ. Το λέγε ότι θες λέγε. Ή δεν πάω πουθενά. Δεν πάω πουθενά, εδώ θα μείνω. Δεν πάω πουθενά, η αγάπη μου είσαι εσύ και δεν σ' αφήνω. Ή ακόμα και το πάω. Τη συγχωρώ και περιμένω πάλι να γυρίσει. Και τόσα άλλα που σε χιλιάδες αντίτυπα δίσκων έκαναν τον κόσμο να τραγουδήσει, να χορέψει ή να ερωτευτεί. Θα μπορούσα να γεμίσω σελίδες με τις αναμνήσεις μου από αυτόν τον σπουδαίο καλλιτέχνη, αλλά περιορίζομαι σε αυτά τα λίγα, γιατί ο Βασίλης Καράς, όπως δεν μίλαγε πολύ, αυτός ο σημαντικότατος καλλιτέχνης, δεν χρειάζεται άλλα λόγια για να τον περιγράψουμε. Τι λέει η Μαργαρίτα Μάτσα, η οποία είναι διευθύνων σύμβουλος της εταιρείας Μήνος EMI Universal. Όταν γύρισα από την Αγγλία και ανέλαβα το νομικό τμήμα της Μήνος EMI το 1991, άκουσε κατευθείαν ένα όνομα να συζητιέται με ενθουσιασμό μέσα στην εταιρεία, Βασίλης Καράς. Άρχισαν να μου λένε ότι πρέπει επειγόντως να με πάνε Θεσσαλονίκη για να καταλάβω τι εννοούν. Και έτσι έγινε. Νομίζω δεν είχα ξαναδεί τέτοια υποδοχή και αποδοχή από τον κόσμο. Έφευγαν λουλούδια μαζί με τα τραπέζια. Δεν πάω πουθενά και εδώ θα μείνω. Τραγουδούσε και έπεφτε στην κυριολεξία το μαγαζί. Από τότε εγκαταστάθηκε στο θρόνο του λαϊκού τραγουδιού και πέρασε όχι στη γενιά του, αλλά και σε όλες τις επόμενες. Είχα την τύχη να συνεργαστώ ακόμα πιο στενά μαζί του ως διευθύντρια της Μήνος EMI και είμαι πολύ περήφανη που μπορώ να με αποκαλώ φίλη του. Πηγαίος, αυθεντικός, απλός, αληθινός καλλιτέχνης με αίσθηκτο, με τη χαρακτηριστική βραχνή φωνή του έχει γράψει το δικό του κεφάλαιο στο ελληνικό τραγούδι. Και δεν είναι κεφάλαιο, είναι ολόκληρος τόμος, γεμάτος με χρυσούς πλατινένιους δίσκους, μερικές από τις μεγαλύτερες επιτυχίες των τελευταίων δεκαετιών, αμέτρητες συνεργασίες, τόσο δισκογραφικά όσο και επί σκηνής, που είναι σχεδόν αδύνατον να απαριθμηθούν. Δεκάδες τραγούδια που έχει γράψει ο ίδιος και άλλα τόσα που έχει γράψει τους στίχους. Ο Βασίλης Καράς είναι από τους πιο ολοκληρωμένους καλλιτέχνες της ελληνικής δισκογραφίας, λαϊκός και ροκ ταυτόχρονα, και έχει καταφέρει να είναι αποδεκτός από όλο το καλλιτεχνικό φάσμα, από το μάλαμα μέχρι τους ράπερς. Η αγαπημένη μου ερώτηση σε όλους τους ράπερς που συναντώ τελευταία είναι με ποιον Έλληνα καλλιτέχνη θα ήθελα να συνεργαστούν, και όλοι μου απαντάνε με το Βασίλη Καρά φυσικά. Για μένα, Βασίλη, είσαι ο γίγαντας με την καρδιά μικρού παιδιού. Και τι λέει ο Αχιλλέας Θεοφίλου για το μεγάλο άρχοντα Βασίλη Καρά? Είναι ένας από τους μεγαλύτερους παραγωγούς, αν όχι ο μεγαλύτερος στην ελληνική δισκογραφία. Ήταν ο πρώτος παραγωγός του Βασίλη που τον έφερε στην Αθήνα και στην εταιρεία Μήνος Μάτσας και Γιος, όπου γνώρισε μεγάλη επιτυχία και την αναγνώριση παραλλαδικά σαν ένας μεγάλος λαϊκός τραγουδιστής.
Στη δεκαετία του 90 ήμουνα παραγωγός στην εταιρεία Μήνος Μάτσας και Υιός. Μετά τον θάνατο του Στράτου Διονυσίου, ψάχναμε με τον κύριο Μάτσα να βρούμε μια λαϊκή φωνή που να αντικαταστήσει ας πούμε τον Στράτο. Είχα ακούσει πολύ καλά λόγια για τον Βασίλη, ο οποίος ήταν βέβαια ένας τοπικός τραγουδιστής της Θεσσαλονίκης, αλλά πολύ αγαπητός και είχε μεγάλη απήχηση στη Βόρεια Ελλάδα. Ανέβηκα στη Θεσσαλονίκη να τον δω και η πρώτη μας κουβέντα ήταν η εξής. «Βασίλη», του λέω, «έχεις μια καλλιτεχνική εμβέλεια μέχρι τη Λάρισα. Θέλεις να συνεργαστείς με μια εταιρεία σαν τη Μήνος για να σε μάθει όλη η Ελλάδα?» Γέλασε με νόημα ο άρχοντας και μου είπε, «Θα το ήθελα πάρα πολύ». Από εκείνη τη στιγμή άρχισε και η συνεργασία μας. Ήταν από τις πιο ευτυχισμένες περιόδους της ζωής μου και της καριέρας μου. Με τον Βασίλη πέρασα υπέροχα, γιατί είναι πραγματικά ένα καταπληκτικό παιδί και τον αγαπώ πάρα πολύ. Έχει μια απίθανη σεμνότητα, μια σοβαρότητα και μια μεγάλη αγάπη για το λαϊκό τραγούδι, στοιχεία που μου άρεσαν πολύ από την πρώτη στιγμή. Κάναμε τον πρώτο δίσκο και έγινε αμέσως μεγάλη επιτυχία. Όλα μετά πήραν το δρόμο τους. Επειδή τον έβλεπα που κάπνιζε πάρα πολύ, κάτι που έκανα κι εγώ, ο Βασιλάκης όμως έπινε λίγο πιο πολύ από εμένα και έτσι τον έλεγα κολλασμένο. Το ίδιο και εκείνος. Με φώναζε με το ίδιο παρατσούκλι. Ήμασταν δύο κολλασμένοι με αγάπη μεγάλη ο ένας για τον άλλον. Περνάει κανένα 20ήμερο, μου παίρνει ένα χιλιάς τηλέφωνο, μου λέει, ωραίο το κομμάτι, ρε κολλασμένο, μου λέει. Από την πρώτη στιγμή, ομολογώ, το αρχίσαμε να δουλεύουμε μαζί. Είχαμε τρομερή επιτυχία. Ήταν απίθανο για τα μουσικά πράγματα της εποχής να κατεβαίνει ένας νέος τραγουδιστής από τη Θεσσαλονίκη και με το πρώτο να χαλάει ο κόσμος, αλλά κυρίως να γίνεται αμέσως τόσο αγαπητός από το κοινό. Αυτό δεν είχε ξανασυμβεί ποτέ. Είναι αυτό που λέμε, τον άγγιξε η επιτυχία και τον ερωτεύτηκε. Ήταν ένας γλυκός άνθρωπος, το άνθρωπος με κεφαλαία γράμματα. Ήμουνα στο σπίτι του μία μέρα και μου λέει, «Κάτσε να σου δείξω ένα βίντεο από τη συναυλία στα Γιάννενα». Καθόμαστε στο σαλόνι, ακόμα δεν ήταν πολύ γνωστό στο Πανελλήνιο και είδα ένα κοινό, όχι μόνο να το λατρεύει, αλλά να παραλυρεί από ενθουσιασμό. Του πήραν ακόμα και τα παπούτσια του. Υπάρχει ακόμα μια ιστορία η οποία έχει μείνει στην ιστορία της μουσικής. Αφορά το τραγούδι «Άστινα λέει». Μου το έφερε ο Μάρος Ψηδούς μια μέρα το τραγούδι και το ακούω και μου λέει, «Έλα να ακούσεις ένα τραγούδι». Το ακούω και του λέω αμέσως, «Αυτό το τραγούδι, Μάνο, είναι για το Βασίλη Καρά». Ο Ψηδούς ενθουσιάστηκε με την ιδέα και μου λέει, πω, τι ωραία ιδέα, Αχιλλέα, συμφωνώ». Δίνω το τραγούδι στο Βασίλη, το ακούει και μου λέει, «Έλα ρε κολλασμένε, τι τραγούδι είναι αυτό που μου έστειλες, είναι δυνατό να το πω εγώ αυτό?» Του λέω, «Δεν μπορώ να το καταλάβω, ρε Αχιλλέα». Είναι μια κιθάρα, κάπως. Του λέω, «Βασίλη, θα γίνει μεγάλη επιτυχία. Δεν το έχεις καταλάβει το τραγούδι. Άκουσέ με». Περάσανε αρκετοί μήνες και κάποια στιγμή επέμενα πολύ μέχρι που τον απείλησα. «Μα σου πω», του λέω, «εάν δεν μπεις αυτό το τραγούδι θα σταματήσω να σου κάνω παραγωγές. Βρες άλλο παραγωγό». Κάποια στιγμή λοιπόν, και ενώ οι Pixlax είναι στο στούντιο και γράφουν, με παίρνει τηλέφωνο και μου λέει, «Ξέρεις, Αχιλλέα, το τραγούδι άρεσε πάρα πολύ στη Χριστίνα. Είμαι στο αεροπλάνο και κατεβαίνω να το πω». Ενώ γράφαμε το τραγούδι, στην αρχή ήταν ακόμα επιφυλακτικός. Θυμάμαι όμως πως μόλις τέλειωσε το τραγούδι και το άκουσε, ήταν τόσο ενθουσιασμένος που με πήρε και πήγαμε βόλτα στην Αθήνα. Το είχαμε σε μια κασέτα μέσα στο αυτοκίνητο και μου λέει, «Έλα ψηλά κορασμένε να βάλουμε την κασέτα». Βάλαμε την κασέτα και το ακούσαμε μέχρι και 50 φορές κάνοντας μια μεγάλη βόλτα σε όλη την Αθήνα. Μετά από 15-20 μέρες έγινε μία από τις μεγαλύτερες του επιτυχίες. Έχει έρθει στη Μυτιλήνη ένα καλοκαίρι να κάνουμε διακοπές. Εδώ, σε ένα παραθαλάσσιο χωριό. Με τους θαλασσινούς μεζέδες, εγώ του έβαζα τα καλύτερα ούζα τα μυτιλινιά και εκείνος έτρωγε το φταποδάκι με τσίβας. Ο Βασίλης έχει τη δική του σημαία. Είναι ένας από τους πιο αγαπημένους μου καλλιτέχνες. Μέσα στη δισκογραφία, στα 45 χρόνια δουλειάς μου, τον έχω σαν μία από τις κορυφαίες στιγμές της καριέρας μου και του εύχομαι να είναι πάντα καλά.
Νομίζω πως ο Βασίλης θα μείνει διαχρονικός στη δισκογραφία και θα έχει διάρκεια για πολλά χρόνια, γιατί εκτός των άλλων έχει αυτή την ίδια όμορφη φωνή και αυτή την περίεργη ανάσα. Αυτό, να ξέρεις, είναι ένα από τα προσόντα της δισκογραφίας και όλα αυτά είναι υπέρ του, χωρίς να το καταλαβαίνει και ο ίδιος. Αλλά επειδή η φωνή αυτή βγαίνει από το ίδιο πηγάδι, βγαίνει και ένα απίστευτο συναίσθημα που κατεβαίνει αμέσως στον κόσμο. Θέλω να του πείτε πως τον αγαπώ πολύ και το Χριστινάκι του επίσης, η οποία είναι ένα αξιολάτρευτο πλάσμα και του εύχομαι να γίνει γρήγορα καλά. Και πάμε να δούμε έναν άλλον πολύ στενό του συνεργάτη, τον Φίβο. Είναι ο γνωστός συνθέτης που έδωσε στο Βασίλη μερικές από τις πιο μεγάλες του επιτυχίες. Με τον Βασίλη γνωριστήκαμε μέσω του παραγωγού του, Αχιλλέα Θεοφίλου. Ο Αχιλλέας ήθελε να δώσει μια πιο μοντέρνα νότα στα τραγούδια του Βασίλη και σκέφτηκε εμένα. Το πρώτο τραγούδι που του έδωσα ήταν το Δηλητήριο, που το είπε μαζί με την Κωνσταντίνα. Ήρθε ο Βασίλης στο στούντιο και ξεκινήσαμε να γράφουμε. Όταν έφτασε στο ρεφρέν, σοκαριστήκαμε όλοι θετικά με τη φωνή του. Ήταν σαν να το τραγουδούσε δεινόσαυρος με την καλή έννοια. Ήταν καθηλωτικός, πραγματικά απίστευτος. Το τραγούδι είχε μεγάλη επιτυχία. Μετά από αυτό με φωνάζει πάλι στη Μήνος ο Αχιλλέας και μου λέει: «Θέλω να μου κάνεις έναν κανονικό δίσκο για τον Βασίλη. Εγώ τότε ήμουν 22 ετών πιτσιρίκος. Ακόμα και τώρα έτσι μου φωνάζει ο Βασίλης. Πιτσιρίκο». Καλώς το πιτσιρίκο. Και καταλαβαίνεις ότι η χαρά μου ήταν απερίγραπτη. Ήταν πολύ σημαντικό για εμένα να συνεργαστώ με τον Βασίλη Καρά. Γι' αυτό και πήρα πάνω μου όλο το βάρος αυτής της συνεργασίας. Αν και τότε είχα στις πλάτες μου αρκετούς πλατινένιους δίσκους, η συνεργασία με τον Βασίλη ήταν ιδιαίτερη. Επίσης, το ότι ο Αχιλλέας μου ζήτησε να γράψω για τον Καρά ήταν καλό για μένα, γιατί θεώρησε πως η συνεργασία αυτή θα ήταν κάτι πολύ διαφορετικό και είχε δίκαιο. Εγώ βέβαια τότε ήμουν πολύ κοντά στην εφηβεία, είχα άγνοια κινδύνου γενικώς και δοκίμαζα διάφορα πράγματα. Δεν με ένοιαζε δηλαδή να κάνω πράγματα που δεν θα τα σκεφτόταν άλλος. Άρχισα λοιπόν να φτιάχνω τα κομμάτια. Πάντα είχα ένα ιδιαίτερο τρόπο που παρουσίαζα τα κομμάτια μου. Επειδή άκουγα πολύ ροκ, όποιος τραγουδούσε σε υψηλές τονικές ήταν για εμένα και ο καλύτερος τραγουδιστής. Έτσι καθόμουν στο πιάνο και έγραφα όλα μου τα τραγούδια σε γυναικείους τόνους. Ενορχίστρωνα τον demo στο κομπιούτερ και όταν είχα όλη την ορχήστρα ηχογραφημένη, πήγαινα την κασέτα, τότε είχαμε μόνο κασέτες, την έβαζα στο κασετόφωνο του Αχιλλέα, πάταγα το play και πήγαινα στο αυτί του κοντά και του μουρμούριζα τη μελωδία με το στίχο. Ο Αχιλλέας, επειδή ήταν πολύ έμπειρος και ο μεγαλύτερος παραγωγός που είχαμε, ακαταλάβαινε απολύτως τα τραγούδια. Του ετοίμασα λοιπόν 3-4 τραγούδια και μου είπε να φωνάξουμε το Βασίλη να τα ακούσει. Με τον Βασίλη δεν είχαμε γνωριστεί και πολύ καλά, πέρα από τη συνεργασία μας στο δηλητήριο. Πάμε λοιπόν στο γραφείο του Αχιλλέα, κάθεται μπροστά ο Βασίλης, πίσω του Αχιλλέας και βάζω το πρώτο κομμάτι. Ίσως να ήταν το «Απορώ αν αισθάνεσαι τύψεις». Δεν θυμάμαι καλά και πηγαίνω στο αυτί του Βασίλη και του ψιθυρίζω το τραγούδι. Ο Βασίλης ξαφνιάζεται και ο Αχιλλέας του λέει: «Κάτσε θα δεις, θα στο πεις το αυτί, περίμενε να το ακούσεις». Του τραγουδάω το «Απορώ» σε γυναικείο τόνο και ο Βασίλης κοιτάει περίεργα. Ο άρχοντας ξαφνιάστηκε. Του βάζω το επόμενο με τον ίδιο τρόπο, πάλι τίποτα. Μετά από 3 τραγούδια ήσαν ασχέτης ο Βασίλης. Δεν άντεξε άλλο. Γυρίζει στον Αχιλλέα και του λέει: «Ψηλέ, τι είναι αυτά, φούστα μπλούζα τα τραγούδια, θα μας πάρουν στο ψηλό». Τέλος πάντων, αυτή ήταν η πρώτη μας ουσιαστική γνωριμία. Μετά ο Βασίλης με κατάλαβε καλύτερα. Τα τραγούδισε και η συνεργασία μας με τη συμβολή του Αχιλλέα συνεχίστηκε. Μετά από αυτό σκεφτόμουν τι να κάνω με τον Βασίλη και κυρίως με αυτή την επιβλητική και βαριά φωνή του. Σκέφτηκα λοιπόν, μήπως αυτός ο άντρας με τη βαριά φωνή
θα ήταν πιο ερωτικός με το να μιλάει σε μια γυναίκα και να της λέει «Άμα έχεις πρόβλημα, τηλεφώνησέ μου, εγώ είμαι εδώ για σένα». Μου έρχεται η ιδέα αυτή σαν τίτλος και ξεκινάει το κομμάτι με ένα τηλεφώνημα, και αυτό που θέλω είναι να αναδείξω τη μεγάλη αντίθεση ανάμεσα στη φωνή του Βασίλη και σε αυτή μιας ευαίσθητης, καταπιεσμένης, απεγνωσμένης γυναίκας. Πηγαίνω τότε στο στούντιο Σχέρα και ένας φίλος μου, ο Γιώργος Λεμπέσης, τα είχε με μια πολύ καλή κοπέλα, την Άντζελα, που είχε βραχνή, θαμπή φωνή. Είμαστε στο στούντιο και έχω βάλει την Άντζελα να σηκώνει το τηλέφωνο και να λέει «Ναι» στο στούντιο για να πάρω τη φωνή της, από το τηλέφωνο να λέει αυτό το «ναι». Κάναμε 2 ώρες να το γράψουμε, γιατί ήθελα να είναι έτσι ακριβώς όπως το είχα στη φαντασία μου. Γιατί από το ένα «ναι» καταλαβαίνεις τι έχει περάσει συναισθηματικά ένας άνθρωπος. Μόλις το πέτυχα, παίρνω αυτό το «ναι», ξεκινάει το κομμάτι και μπαίνει ο Βασίλης με τη βραχνή του φωνή και λέει «Αν αισθάνεσαι μόνη και δεν έχεις κανέναν, αν τα βράδια σε πνίγει η απονιά και το ψέμα, κι αν σου φέρθηκαν σκάρτα και με άσχημο τρόπο, κάνε κάτι για σένα που να αξίζει τον κόπο. Τηλεφώνησέ μου». Ναι. Τηλεφώνησέ μου, ίσως δεν είμαι αυτός που ζητάς. Τηλεφώνησέ μου, έστω για κάποιον άλλο αγάπας. Εγώ είχα ενθουσιαστεί με όλο αυτό το πράγμα. Όλη αυτή η αντίθεση μου άρεσε πάρα πολύ. Θεωρούσα πως είχε και πλάκα μια γυναίκα να είναι σε απόγνωση και ένας βαρύτονος να της λέει «Αν αισθάνεσαι μόνη, τηλεφώνησέ μου». Είναι πολύ extreme. Έρχεται λοιπόν ο Βασίλης στο στούντιο και κάθεται στην καρέκλα. Μπαίνει η εισαγωγή, ανοίγει το πουκάμισό του και καπνίζει. Ρουφάει το τσιγάρο και κάποια στιγμή, ενώ είναι να μπει στο τραγούδι, βλέπω ότι είχε ρουφήξει το τσιγάρο και του λέω «Βασίλη, τραγουδάς». «Οκ», μου κάνει ο Βασίλης με ένα νεύμα. «Ξέρω εγώ, μην απασχολείσαι». Και λέει το τραγούδι εκπνέοντας το καπνό από το τσιγάρο πάνω στο μικρόφωνο. Ο Βασίλης είναι πολύ ροκ τύπος, δεν υπάρχει άλλος σαν και αυτόν. Ήμουν ενθουσιασμένος με την ερμηνεία του. Μετά από αυτό ήρθε το φαινόμενο με την ίδια πάντα λογική και έγινε ο χαμός. Ο Βασίλης για μένα φωνητικά είναι ένας πραγματικός οδροστοτήρας. Η φωνή και η ερμηνεία του σε καθυλώνουν. Ήθελα να του φτιάξω ένα τραγούδι στο οποίο να είναι φαινόμενο, ρε παιδί μου, και να τον παρομοιάζω με το φαινόμενο των καταστροφών, της δημιουργίας των πυραμίδων και της καταιγίδας, αλλά με ένα χιουμοριστικό τρόπο. Να δηλώνει πως είναι φαινόμενο που έχει καταφέρει να την αντέξει. Από την άλλη παίρνεις ένα τραγουδιστή τόσο τεράστιο και τόσο μοναδικό ως προς τον ήχο της φωνής του και τον παρομοιάζεις με κάτι τόσο εντυπωσιακό όσο μια καταιγίδα ή με ένα δημιούργημα που έχει κατασκευαστεί και δεν μπορεί κανείς να το εξηγήσει. Φαντάσου λοιπόν πως είχα κάτι ακόμα στο μυαλό μου, έναν άντρα σαν το Βασίλη, δηλαδή να είναι τόσο γλυκός, τόσο ραπισιάρης πως μια γυναίκα και να της λέει «Τι αισθάνεσαι για μένα, τι αξίζω εγώ για σένα, νιώθουμε άραγε το ίδιο ή εσύ κάτι πιο λίγο». Λόγια που δεν περιμένεις να ακούσεις από έναν άνθρωπο σαν τον Καρά. Λόγια τόσο ευαίσθητα υπομένα σε μια γυναίκα. Η τελευταία μου συνεργασία μαζί του ήταν για το δίσκο «Κύριος Μα και Αλήτης». Ο Βασίλης όταν βγαίνει στη σκηνή είναι σαν να βγαίνει ο ΠΑΟΚ στην Τούμπα. Αυτό δεν το έχει κανένας τραγουδιστής. Νομίζω πως για τη δική του γενιά είναι ένας από τους μεγαλύτερους λαϊκούς τραγουδιστές. Δεν υπάρχει περίπτωση να μην ακούσεις την πρώτη νότα, τον πρώτο στίχο και να πεις ότι αυτός είναι ο Καράς. Αυτό είναι ένα από τα μεγαλύτερα προτερήματα των τραγουδιστών, να είναι αναγνωρίσιμοι από την πρώτη νότα, και σου ξαναλέω πως ο Βασίλης είναι καθηλωτικός στην ερμηνεία του. Γενικά απέφευγα να πηγαίνω στα μαγαζιά. Μόνο στις πρεμιέρες πήγαινα, αλλά έχω δει στην πίστα όλους τους τραγουδιστές.
Αυτό όμως που έχω δει να γίνεται με τον Καρά όταν βγαίνει στη σκηνή, δεν το έχω ξαναδεί με άλλο τραγουδιστή. Να ακούς ένα δυνατό «Ω», σαν να έχει μπει γκολ σε γήπεδο. Αυτό μόνο στον Καρά συμβαίνει και σε κανέναν άλλον. Στους άλλους θα ακούσεις ένα χειροκρότημα ενθουσιασμού και τίποτα παραπάνω. Ο Βασίλης που γνωρίζω εγώ, ενώ είναι ένα τόσο μάτσο άντρας, είναι συγχρόνως και τόσο ευαίσθητος. Ίσως να είναι και παραπάνω ευαίσθητος από το κανονικό. Είναι πολύ καλός άνθρωπος, σπάνιο για ανθρώπους του χώρου. Είναι από τους πιο έντιμους ανθρώπους που έχω γνωρίσει στη ζωή μου. Όταν είχα πάει στο χωριό του και μου έδειξε τους πίνακες που έχει ζωγραφίσει, ήταν ξεκάθαρο, ρε παιδάκι μου, ότι ο άνθρωπος έχει ανάγκη να εκφράσει με κάθε τρόπο αυτή την ευαισθησία. Τη δείχνει τόσο στο τραγούδι όσο και στη ζωγραφική και μου έκανε πολύ μεγάλη εντύπωση αυτό. Δεν μπορείς να φανταστείς έναν άντρα σαν το Βασίλη Καρά να κάθεται να πιάνει το πινέλο και να ζωγραφίζει τόσο ωραία τοπία. Στον τελευταίο δίσκο που κάναμε, όταν τον περίμενα στο στούντιο, πήγα σε μία κάβα νωρίτερα για να τον ευχαριστήσω και βρήκα ένα ουίσκι 18 ετών. Ήταν και πολύ ακριβό μάλιστα. Με το που έρχεται μέσα, αγκαλιαζόμαστε, φινιόμαστε και του λέω «Σου έχω το τέλειο φάρμακο» και του δείχνω το μπουκάλι με το ουίσκι. «Τι βλακίες είναι αυτές, ρε πιτσιρίκο», μου λέει. «Πήγαινε από ένα περίπτερο και πάρε ένα κανονικό. Δεν το θέλω αυτό». Είναι τόσο απλός που θέλει ουίσκι του περιπτέρου και όχι το ακριβό. Αυτός είναι ο Βασίλης, να τον έχει καλά ο Θεός. Ένας άλλος συνεργάτης του Βασίλη Καρά είναι ο Βασίλης Γκόγκος. Είναι ο Θεσσαλονικιός επιχειρηματίας που έχει κάνει τις περισσότερες συνεργασίες με τον Βασίλη. Χάρηκε πάρα πολύ. Νομίζω όταν του ζήτησα να μιλήσει για τον Βασίλη, βρεθήκαμε στο ξενοδοχείο και εκείνο που μου έκανε μεγάλη εντύπωση ήταν τα πρώτα του λόγια. Τα τόνιζε με έμφαση, λέξη προς λέξη, και νομίζω πως σε 3 λέξεις είπε όσα ήθελε να πει για τον Βασίλη. Βασίλης Καράς, ο πρίγκιπας, ο άρχοντας, ο βασιλιάς της νύχτας. Είμαστε μαζί από το 90-91 και βρεθήκαμε κάπως περίεργα. Ένα πρωινό μετά τη δουλειά φύγαμε από το Βαντάζ, εγώ με την παρέα μου, και πήγαμε σε ένα πρωινάδικο στην Τάλια, δίπλα από την Καμάρα. Εκεί ήταν ο Βασίλης με την παρέα του. Το 1990 ήταν γνωστός βέβαια και εγώ τον είχα παρακολουθήσει στην Καλύβα που τραγουδούσε και γινόταν χαμός. Όλο το μαγαζί ήταν πάνω στα τραπέζια, ο κόσμος χόρευε, διασκέδαζε και ήταν πάνω από το κεφάλι του Βασίλη ένα βουνό από πιάτα. Αφόρμητα τον πλησιάζω και του λέω «Βασίλη μου, εσύ είσαι ο βασιλιάς της νύχτας, αλλά αγαπητέ μου, δεν έχεις φορέσει το στέμμα ακόμα». «Το στέμμα μπορώ να στο βάλω εγώ, έλα μαζί μου στην πολιτεία και θα δεις». Με κοιτάει ο Βασίλης, ήξερε βέβαια ποιος είμαι, με ζυγιάζει καλά με εκείνο το αετήσιο μάτι του και μου λέει «Γιατί όχι, είμαι μέσα». Ο Βασίλης ήξερε πως το Αβαντάζ, που ήταν λίγο πιο έντεχνο ροκ μαγαζί, γινόταν χαμός και όλοι οι καλλιτέχνες θέλανε τότε να συνεργαστούν μαζί μου. «Να κάνουμε ένα ραντεβού τότε», του λέω. «Βεβαίως», μου λέει, «γιατί όχι». Αλλάζουμε τηλέφωνα την ίδια βραδιά με το συγχωρεμένο τον Καραηλία και κανονίζουμε την άλλη μέρα ραντεβού. Τα βρίσκουμε με τον Καραηλία που ήταν ας πούμε ο μάνατζερ του. Το συζητάμε, τα βρίσκουμε και κλείνουμε για το καλοκαίρι. Ήταν ακόμα χειμώνας, νομίζω πως ήταν Φεβρουάριος προς Μάρτιο, και κλείνουμε για το καλοκαίρι στην πολιτεία. Εγώ συνεχίζω να παρακολουθώ τον Βασίλη που τραγουδούσε. Τον έβλεπα και ήμουν σίγουρος πως στην πολιτεία θα σκίζαμε. Ξεκινάνε, αγαπητέ μου, στην πολιτεία και γίνεται το έλα να δεις. Γέμισε όλο το βουνό από αυτοκίνητα, έγινε όλο το βουνό ένα μεγάλο πάρκινγκ. Η αίθουσα χωρούσε 2.500 άτομα και εμείς βάλαμε 3.500 κόσμο. Ακόμα και τα παρτέρια που είχαμε τα λουλούδια τα βγάλαμε και βάλαμε τραπέζια με καρέκλες για να εξυπηρετήσουμε τον κόσμο. Τα αυτοκίνητα ήταν μέχρι κάτω στο γήπεδο και ο κόσμος ανεβαίνε με τα πόδια. Δεν το έχω ξαναδεί ποτέ στη ζωή μου αυτό το πράγμα. Αν και αισιόδοξος από την πρώτη στιγμή,
Αυτό το πράγμα δεν το περίμενα. Ήταν πέρα από τη φαντασία μου. Εγώ με το Βασίλη καθόμασταν στην πόρτα, στην είσοδο του μαγαζιού και χαιρετούσαμε έναν τον κόσμο που ερχόταν. Άρεσε πολύ αυτό. Χαιρόταν ο κόσμος για το καλωσόρισμα. Λέγαμε και 5 κουβέντες μέχρι να ξεκινήσει το πρόγραμμα. Τέτοιος πανικός δεν έχει ξαναγίνει. Εγώ τουλάχιστον δεν είχα ξαναδεί. 3.500 κόσμος να τραγουδάει με πάθος κάθε βράδυ στο μαγαζί. Ήταν απίστευτο. Λες και γινόταν σεισμός. Όλοι οι θαμώνες ήξεραν όλα τα τραγούδια του Βασίλη απ' έξω και το μαγαζί πήγαινε και ερχόταν από την πολλή ένταση και το τραγούδι. Εγώ, για να είμαι ειλικρινής, δεν τα ήξερα όλα τα τραγούδια του Βασίλη. Εκεί τα έμαθα όλα. Εκτός από αυτό, οι πελάτες του Βασίλη πίνανε του σκοτωμού. 3 άτομα 2 μπουκάλια ουίσκι. 4 άτομα 3 μπουκάλια ουίσκι. Χάζεψα, Θεέ μου, έλεγα από μέσα μου. Τι γίνεται εδώ πέρα? Μεγαλύτερη κατανάλωση σε αλκοόλ δεν έχω ξαναδεί ποτέ στη ζωή μου. Και έχω πολλά χρόνια στη νύχτα. Μικροί και μεγάλοι ανέβαιναν στην πολιτεία να δουν το δικό τους τραγουδιστή, το Θεσσαλονικιό, το Καρντάσι, τον Πόντιο, που αναποδογύρισε τη νύχτα της πόλης και της έβαλε φωτιά. Έτσι ξεκίνησε η συνεργασία μας με τον Βασίλη. Αργότερα που γνωριστήκαμε καλύτερα, το λάτρεψα σαν άνθρωπο και τον αγάπησα. Ο Βασίλης, μπορώ να το πω, είναι σαν αδερφός μου. Ζήσαμε πολλά, μεγαλώσαμε μαζί και είμαι χαρούμενος που είμαι ο επιχειρηματίας που έχει κάνει τις περισσότερες σεζόν με τον Βασίλη και όπως πρέπει να κάνουν οι αληθινοί φίλοι, στα δύσκολα ήμουν εκεί. Σαν άνθρωπος είναι καταπληκτικός. Θέλω να το πω αυτό για να το ξέρει ο κόσμος, πως ο Βασίλης Κεσογλήρης βοηθάει πάρα πολύ κόσμο, χωρίς τυμπανοκρουσίες και φανφάρες, χωρίς να το ξέρει ο απλός κόσμος. Είναι ψυχούλα και έχει πολλά χαρίσματα σαν άνθρωπος. Είναι ευγενής στην ψυχή, αλλά έχει όμως 2 κουσουριά. Καπνίζει πολύ και τρώει πολύ. Τι να πρωτοθυμηθώ? Περάσαμε τόσο ωραία στην πολιτεία και μετά στο Αβαντάζ που δεν έχω λόγια να τα περιγράψω. Έχουμε κάνει ηλέδια καταπληκτικά. Θα δεις φωτογραφίες με το συνέτερό μου τον Παπαδόπουλο. Θα είμαστε ξυπόλοιτοι στη σκηνή να χορεύουμε με το Βασίλη, την Αλέξια και τον Σφακιανάκη. Μικρός ήταν τότε. Θυμάμαι μια ιστορία με τον Νότι που πρέπει να την πω. Γύρισε μια μέρα ο Σφακιανάκης και μου λέει: εγώ δεν θα το έκανα αυτό αν ήμουν ο Βασίλης. Εννοούσε τότε που με υποχρέωσε και έκανα αφίσα του Νότι που δεν τον ήξερε ούτε η μάνα του. Οι ίδιες με του Βασίλη 48 φίλες παρακαλώ. Κι όμως ο Σφακιανάκης προς τιμήν του δεν το έχει ξεχάσει ποτέ αυτό. Το έλεγε παντού. Όταν λοιπόν τραγούδισε μαζί, συνεργάστηκε με τον Νότι Σφακιανάκη, που δεν ήξερε κανείς, μόνο η μάνα του όπως έλεγε και εκείνος, ο επιχειρηματίας ο Θεσσαλονικιός δεν είχε γράψει το όνομά του Νότι Σφακιανάκης. Τον υποχρέωσε λοιπόν να βγάλει καινούριες αφίσες για να γράψει το όνομα Νότι Σφακιανάκης, λέγοντας: μα δεν βλέπεις ότι αυτό το παιδί έχει ταλέντο και θα πάει μπροστά? Συγγνώμη, από το 92 δηλαδή έχεις να συνεργαστείς με τον Βασίλη, ναι, με κάποιο όνομα? Άκου μια ιστορία, να την πω την ιστορία. Κύριε, να την πω. Παρακαλώ. 1992. Έρχονται και μου κάνουν πρόταση ο Βασίλης ο Γκόγκος από τη Θεσσαλονίκη. Ο Γκόγκος. Να πάω ο επιχειρηματίας της πολιτείας. Να πάω να τραγουδήσω με τον Βασίλη τον Καρά και την Αλέξια στην πολιτεία. Αλέξια. Ναι. Πού σε σκέφτηκες? 92 λοιπόν. 3 χρόνια μετά. Μου κάνει πρόταση. Ο Γκόγκος έκανε τον ανήξερο. Όχι. Εμφανίζεται ο Γκόγκος και μου κάνει πρόταση να πάω στη Θεσσαλονίκη και μου λέψισα και το Βασίλη να σου κάνουμε 48 φίλια αφίσα. Είναι προς τιμή του Βασίλη που πήγα εγώ τώρα στο ξεκίνημα και είχα εισάξει αφίσα μόνος μου. Τεράστιο πράγμα. Τεράστιο. Η ίδια αφίσα με τον Καρά. Ναι, τεράστιο. Κομπλεξάριστος ο Βασίλης. Πολύ. Ο Βασίλης δεν έχει τέτοια προβλήματα και δεν έχει τίποτε να ζηλέψει και συνεργάζεται με όλους στα ίσια και επί της ουσίας και βοήθησε πολλούς τραγουδιστές. Ο Πασχάλης Τερζής είχε σκοπό να σταματήσει κάποια στιγμή το τραγούδι. Ήταν αγανακτισμένος και θυμωμένος που όλοι του λέγανε τι καλός τραγουδιστής είναι, αλλά το πράγμα δεν πήγαινε. Δεν τον βοηθούσε κανείς. Το έμαθε ο Βασίλης, με βάζει μία μέρα μέσα στο αυτοκίνητο και μου λέει: θα δουλέψουμε στο Αβαντάζ μαζί με τον Πασχάλη. Ο Πασχάλης τότε δεν είχε βγάλει ακόμα τον δίσκο με τον Νικολόπουλο και ο Βασίλης ήταν πιο πάνω από εκείνον.
Πήγαμε στο σπίτι του στην Αγία Παρασκευή και του λέει ο Βασίλης: «Πασχάλη, ό,τι θέλεις από μένα, πάρε δικό σου μπουζούκι, δικιά σου ορχήστρα, τραγούδα και πες όσα θέλεις και εγώ θα είμαι μαζί σου για ό,τι γουστάρεις». Για το οικονομικό μίλαμε τα παιδιά. Έτσι κλείσαμε τότε με τον Πασχάλη στο Αβαντάζ. Θυμάμαι ακόμα για ένα μήνα αισθάνεται άσχημα ο Πασχάλης, γιατί τότε ο Πασχάλης όταν έβγαινε στην πίστα και τραγουδούσε ζωγράφιζε, αλλά δεν ήταν πολύ βρωστός εκτός από τη Θεσσαλονίκη. Όταν όμως έβγαινε ο Καράς που είχε κάνει το δίσκο με τη Μήνος και τα λοιπά, ούρλιαζε ο κόσμος από ενθουσιασμό. Του έλεγε ο Καράς: «Αχ ρε Πασχαλάκο χοντρούλι μου, αν είχα τη φωνή σου θα τους άλλαζα τα φώτα». Είστε καλά! Να είστε καλά! Μας ακούτε καλά! Ο Βασίλης ήξερε πως ο Πασχάλης ήταν ένας μεγάλος τραγουδιστής. Το πίστευε και προς τιμήν του, το έλεγε κιόλας. Το μεγαλείο του Καρά είναι αυτό. Έλεγε πως ο Τερζής είναι από τους μεγαλύτερους τραγουδιστές που έχει η Ελλάδα, μαζί με τον Μπάριο. Ποιος θα έλεγε ότι είναι καλύτερος τραγουδιστής ακόμα και από τον ίδιο? Κανείς. Έτσι ακριβώς έγιναν τα πράγματα. Τα άλλα είναι λόγια να αγαπιόμαστε. Πέρασε πολλά στη ζωή του ο Βασίλης, αλλά ήταν και μεγάλο πειραχτήρι. Μου έκανε χοντρές πλάκες και με έστελνε αδιάβαστο πολλές φορές. Μου έλεγε για πλάκα: «Δεν θα έρθω φέτος στο μαράζι σου, δεν θα συνεργαστούμε άλλο». Κουράστηκα. Τον πίστευα κι εγώ και πήγαινα με τον Ανδρικόπουλο στα Βραστά, στο σπίτι του, και καθόμουν με τις ώρες απ' έξω για να τον δω. Είχε μία σκύλα την Έλλη που γάβγιζε πολύ. Την πλησίαζα εγώ και της έλεγα: «Αγάπη μου, εγώ είμαι ο Βασίλης το αφεντικό, μη γαυγίζεις». Από τα πολλά γαυγίσματα σύπναγε η Χριστίνα και μόλις μας έβλεπε στεναχωριόταν, γιατί καταλάβαινε την πλάκα που μας έκανε ο Βασίλης. «Τι θέλετε τέτοια ώρα εδώ?» «Ήρθα να δω τον καλλιτέχνη μου», της έλεγα στεναχωρημένος εγώ. Που φώναζε η Χριστίνα, έβγαινε χαμογελαστός εκείνος και η πλάκα τελείωνε εκεί. Μου έκανε πολλά τέτοια καψόλια. Τι να πρώτο θυμηθώ? Περάσαμε υπέροχα χρόνια, έχουμε καιρό να συνεργαστούμε, αλλά η αγάπη είναι αγάπη και θα είναι παντοτινή. Του έχω πει πως στο τέλος, όταν πάρουμε σύνταξη, θα κάνουμε μαζί ένα μικρό μαγαζάκι. Εγώ θα σερβίρω, ο συνέτερός μου ο Παπαδόπουλος θα είναι στην κουζίνα και ο Βασίλης θα τραγουδάει για πάρτι μας. Ο Βασίλης είναι αποδεκτός από όλους τους καλλιτέχνες, γιατί δοκίμασε και είπε διαφορετικά τραγούδια. Τραγούδια που τραγουδούν και οι έντεχνοι, γιατί του αρέσουν και έγινε αγαπητός και από εκείνη την πλευρά. Γενικά ο Βασίλης έκανε καλά που δοκίμασε και τραγούδισε τραγούδια που τα έλεγαν οι έντεχνοι. Για μένα δεν υπάρχει αυτός ο διαχωρισμός. Υπάρχει καλό και κακό τραγούδι και αυτό μου το είχε πει η Χαρούλα Αλεξίου, να τον έχει καλά ο Θεός. Φίλες και φίλοι, αυτοί ήταν οι συνεργάτες. Συνεχίζουμε στο επόμενο επεισόδιο με ακόμα σημαντικότερα ονόματα. Μείνετε εδώ γιατί θα ακούσετε μόνο αληθινές ιστορίες σε αυτό το κανάλι. Να είστε καλά.